Φίλες μου και φίλοι μου, σας καλωσορίζω και πάλι στο κανάλι μας. Σήμερα θα σας δείξω μια συνταγή που κάνω τακτικά, είναι η χαλουμωτή. Είναι πολύ εύκολη. Θα χρησιμοποιήσω 2 φλιντζάνια σκληρό αλεύρι. Εμείς εδώ στην Κύπρο το λέμε χωριάτικο. Είναι το χαλούμι μας, ένα μεγάλο χαλούμι, θα το κόψω σε κύβους, αλατάκι, βάζω και ένα κουταλάκι ζάχαρη, μέχλεπη, μαστίχα, τη μαγιά μου, το δυόσμο μου, μια κουταλιά βούτυρο και το αυγό για επάλυψη. Μπορούμε να βάλουμε και σισάμι και αρχίζουμε. Είναι το αλεύρι μας. Θα βάλουμε ένα φακελάκι μαγιά, είναι 8 γραμμάρια. Θα κάνουμε μεγάλη σήμερα χαλουμωτή. Θα βάλω, είναι με χλέπι για άρωμα. Είναι υλικά που χρησιμοποιώ και στις φλαούνες μου. Θα βάλουμε στη μύτη του κοταλιού. Δεν θα βάλει και πολύ. Και εδώ πάλι. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι μαστίχα. Έτσι εδώ, δεν θα βάλει και πάρα πολύ. Ωραία. Ούτε μισό κουταλάκι. Μυρίζει ωραία. Δίνει ωραίο άρωμα. Αυτό είναι ζάχαρη. Δεν θα το βάλουμε γεμάτο. Μάλιστα, ένα κοφτό κουταλάκι. Ένα κοφτό κουταλάκι. Ζαχαρίτσα. Και αλάτι. Και λίγο άλλας, δεν θα βάλω λίγο άλλας. Απλώς για γεύση της ζύης. Και την ανακατεύουμε. Να ανακατευτούν όλα μαζί του τα αρωματικά μας. Η ζάχαρη, το μέχλεπι, η μαστίχα, το αλάτι και η μαγιά. Την ανακατεύουμε τα όλα μαζί. Και θα ρίξω το χλιαρό νερό. Λίγο βέβαια. Δεν πρέπει να ζεστό, να μην μας κάψει τη μαγιά. Οχμυρίζουν τα αρωματικά που έχω βάλει μέσα. Εσείς μπορείτε να κάνετε πιο μεγάλη δόση, εμείς έκαναμε ανάλογα με την περίπτωση. Ανάλογα με την περίπτωση. Ζήτησα μου την πολύ τη χαλουμωτή, την ίδια μπορούμε να την κάνουμε και με προζύμι. Σήμερα εμείς θα την φτιάξουμε με μαγιά. Να γίνει μια ωραία ζύμη που να μην κολλά στα χέρια μας. Θα την αφήσω για λίγο να ξεκουραστεί και μετά θα προσθέσω το χαλούμι, το δυόσμο, το βότυρο. Έτσι καθαρίσαμε τη λεκάνη μας. Σταυρώνουμε το. Και συνεχίζουμε να κόψω το χαλούμι. Σήμερα χρησιμοποιώ φρέσκο χαλούμι. Μπορείτε και ξερά χαλούμια, πιο στεγνά. Πιο σκληρά, πιο αλατισμένα. Είναι έτσι να είναι πιο αλατισμένα. Τούτον είναι και τόσο. Και τρώει κιόλας, α. Όποιος είναι κοντά στο φαΐ, θα να φάει. Θα το ξανακόβεις? Ναι, κόφω το έτσι κομμάτια. Έχει τον λόγο του που κόφω τα κομμάτια. Λοιπόν, να βάλω το χαλούμι να μπει παντού. Το δυόσμο αποξηραμένος. Να πάρει τη μυρωδιά του. Θα βάλουμε και το χαλουμάκι μας, το βουτυράκι. Βάλουμε το και τούτο. Μάλλον να χρειαστούμε και λίγο αλεύρι. Γιατί? Να θέλει για να πιαστούν καλά μέσα, Μιχάλη μου. Ζυμώνουμε τα όλα μαζί. Φαίνεται ο δυόσμος μέσα. Μυρίζει σαν τη φλαούνα πάντως. Σου διαμυρώθηκε της φλαούνας. Αν θέλουμε μπορούμε να βάλουμε και κανέναν αυγό. Μέσα στη ζύμη. Μέσα στη ζύμη. Τώρα δηλαδή. Αν θέλεις, ναι. Νομίζεις ότι δεν έχει πολλά μέσα, αλλά έχει, πόσα. Να θέλω ακόμα λίγο αλευρούι. Να φουσκώσει βέβαια και να τα καλύψει. Να βάλουμε ακόμα λίγο αλευράκι. Γέμισε. Βάλαμε ένα σωστό μέσα σε 2 φλιντζάνια αλεύρι. Και πιάσε παντού. Τα μαγκοπεί και αν είναι παντού. Μπορούμε να το ξανακόψουμε αν θέλουμε. Για να ενωθεί παντού το χαλούμι, να βρίσκεις παντού χαλούμι. Το βλέπεις. Να φουσκώσει, να γίνει αρκετή. Αλλιώμε την έτσι. Τούτα είναι να μπουν μέσα από να φουσκώσει. Και μπορεί να φουσκώσει, θα την αλείψουμε και με το αυγό μας που πάνω. Έτοιμη, Μιχάλη μου. Να, πολύ ωραία. Δεν έχει πόξο. Ωραία, έτσι. Έτσι.
σήμερα επειδή κάνω φασολάκι, το έχω ήδη στις συνταγές μου γιαχνί στο φούρνο και είναι ζεστό από πάνω, θα το βάλω πάνω στις ζεστίες του πάνω και έτσι να φύγει γρήγορα. Και έχει θερμότητα. μόλις τελειώσει το φασολάκι θα μπει χαλούμωτη. Έτοιμη. Άμα την σπρώχνεις κάτω και έρχεται πάνω, μπήκε ωραία. Μάλιστα. Χτύπησα το αυγό ολόκληρο. Θα την αλείψω με το αυγό από πάνω. Άλλες φορές βάζεις και Βάλουμε και σουσάμι μέσα στο αυγό. Ναι. Τούτης δεν τις έβαλαμε σήμερα σουσάμι. Αλείψουμε καλά, να αποκοιμήσει. Θα βγάλω το φασολάκι μου που έχω μέσα στο φούρνο. Και σε τι θερμοκρασία θα την Στους υψίσουμε? 180. Να τους βάλουμε στους 180 και να παρακολουθούμε. Αν δούμε και ρόδο κοκκινήσει, λίγη, έτσι πολύ. Να φουσκώσει κι άλλο. Γέμισε, φαίνονται τα χαλούμια της μέσα τώρα. Ναι, μια χαρά. Καλύφθηκε καλά. Και πάει στο φούρνο. Ναι, έτοιμο το φαγητό μου. Είναι το φασολάκι. Θα την βάλουμε το χαλούμι μαζί με το φαγητό σας. Είναι και ζεστός ο φούρνος. Είναι ζεστός και έτσι συνεχίζει. Ωραία. Θα έρθουμε μετά. Ωραία, πήρε χρώμα. Ακόμα λίγο. Εντάξει, χαμηλώσεις λίγο τη θερμοκρασία. Ωραία, 170. Ναι, 170. Εντάξει. 20-25 λεπτά ψήνεται. Μετά από 25 με μισή ώρα, μας 25 λεπτά γύρε. Επειδή είναι και μικρό το ταψάκι. ψήθηκε γλύωρα. Δείτε ωραία που είναι. Κέικ. Κέικ. Ωραία που είναι. Μυρίζει ωραιότατα. Μυρίζει όπως τη φλαούνα. Να την κόψεις τώρα ή να κρυώσει λίγο? Ζεστή πολλά τώρα. Δεν ξέρω αν ευκεί, αλλά είναι ωραία έτσι ζεστό να το χαλούμε. Σκομυρίζει. Κόψει κανένα κομματάκι. Όσο και να είναι, ζεστό. Έλα, πάμε, καλαμέντι. Τα καύκι. Ωραιότατη. Πολύ ωραία φίλη μας η χαλουμωτή. Δεν το βγάλεις το κουμπάνο. Κόψα το. Ναι πρέπει. Είναι η μορφιά του, είναι κόψε στη μούτσι του. Δεν πειράζει. Ωραιότατη. Να τη Μιχάλη, δεν είναι ωραία μέσα. Ζεστούα. Μιχάλη, δεν τη μέσα. Αλλά και τρία. Γεμάτη το χαλούμι της μέσα, το δυόσμον της, τα αρωματικά της. Και μαζί με το φαγητό. Ωραία. Έτοιμο το φαγητό, έτοιμη και η χαλούμωτη.